Καλησπέρα. Βρισκόμαστε στη Θεσσαλονίκη, στην Αγίου Δημητρίου, έξω από το καφέ Ντεσπρέσο. Έναν πάρα πολύ όμορφο χώρο με εξαιρετικούς καφέδες και διάφορα άλλα προϊόντα. Τα παιδιά που το έχουν κάνουν εξαιρετική δουλειά. Μας φιλοξενούν σήμερα για να κάνουμε ένα ξεχωριστό διαφορετικό unboxing με ένα πολύ ενδιαφέρον προϊόν που το περιμένατε πολύ. Τι λέτε, πάμε μέσα να το δούμε. Για σένα που ψάχνεις καινούριο κινητό, για σένα που ήρθε η ώρα να αντικαταστήσεις αυτό που έχεις και ψάχνεις κάτι δυνατό, γρήγορο, όμορφο, νομίζω ότι σήμερα έχουμε τη λύση. Το φέραμε και θα το δείξουμε στο unboxing. Πάμε! Realme X2 λοιπόν, πολύ το περιμένατε και εγώ. Στο προηγούμενο βίντεο που κάναμε που είδαμε το 3 Pro σας είπα κάποια πράγματα για τη Realme, η οποία συνεχίζει και αναπτύσσεται ταχύτατα και δυναμικά, μας βγάζει καινούργια μοντέλα και σήμερα έχουμε στα χέρια μας το X2. Γιατί έφερα το X2 και όχι το 5 Pro που είναι κατώτερο, το X2 Pro που είναι ανώτερο. Ο κυριότερος λόγος είναι ότι οι πιο πολλοί χρήστες ψάχνετε να πάρετε ένα κινητό με όριο τα 300 ευρώ, από 200 με 300, ένα mid-range κινητό. Οπότε αυτό το X2 ανήκει σε αυτή την κατηγορία και μάλιστα φοράει τον ανώτερο επεξεργαστή αυτής της κατηγορίας και είναι ένα premium, έχει βαφτιστεί από πολλούς στην απαρχίδα της mid-range κατηγορίας. Οπότε γι' αυτό το λόγο διάλεξα και έφερα αυτό το κινητό σήμερα εδώ για να το ανοίξουμε και να το δούμε. Στο unboxing του X2 θα με βοηθήσει σήμερα ο φίλος μου ο Βαγγέλης. Τον έφερα ειδικά γιατί είναι Samsung Boy και θέλω να του δείξω ότι υπάρχουν και άλλες εταιρείες αξιόλογες στην αγορά που μπορούν να σου δώσουν πολλά και χαρακτηριστικά με πολύ καλύτερη τιμή. Έλα Βαγγελάκη, εγώ μάλλον. Τι λέει? Καλησπέρα, καλώς ήρθατε στο μαγαζί. Για πες μας Γιάννη που θέλεις να... Τι να σου πω, για πιάσ' το λίγο, πιάσ' το έτσι να δεις. Να γουστάρεις, ωραίο, ωραίο κουτάκι. Ωραία συσκευασία. Εντάξει, δεν γράφει πολλά, από πίσω μας έχει τα χαρακτηριστικά, μας λέει ότι το συγκεκριμένο κινητό κατασκευάζεται μόνο για την Ευρώπη. Ναι. Μας λέει τις μπάτες που το πιο βασικό είναι η V20. Και τα χαρακτηριστικά, το συγκεκριμένο μοντέλο είναι 8 GB RAM, 128 GB ROM, χρώμα μπλε. Πολύ ωραίο κουτί. Για προχώρα, έτσι σιγά σιγά, να γουστάρω κι εγώ και εσύ. Λοιπόν, πρώτο αυτό. Θικούλα είναι σίγουρα, κλασικά. Θήκη, ναι. Μας έχει συνηθίσει σε κάτι τέτοια. Έχει μέσα μα βάλεις το χέρι σου. Ναι, είναι ζαγρέ. Μπράβο. Για να σφίγγει έτσι, να το κρατάει το κινητό. Ναι, για να μην γλιστράει καθόλου. Πολύ ωραία θήκη. Μόνο να βάλεις αλευκή γλιστρά. Δεν έχει κάτι άλλο μέσα. Οδηγίες, το άλλο τι είναι? Πρέπει να είναι οδηγίες και κάρτα εγγύησης, ναι, φαντάζομαι. Τα κλασικά, ναι. Σιγά πρόσεχε. Μην έχουμε κανένα ατύχημα. Βγάλε το χαρτάκι. Νομίζω ότι το χρώμα του είναι απίστευτο. Τα νερά που κάνει μέσα είναι απίστευτο. Εντάξει, αυτό είναι Gorilla Glass 5 πίσω. Άμα το δει κάποιος έχει την αίσθηση ότι είναι premium κατασκευή. Ναι. Είναι πανέμορφο. 4 κάμερες. Η φάση είναι αυτή ότι είναι Gorilla Glass πίσω, Gorilla Glass μπροστά και το frame του εντάξει είναι polycarbonate. Δεν είναι αλουμίνιο, έχει την αίσθηση του αλουμινίου αλλά είναι polycarbonate. Το έχετε συναντήσει, το ξέρετε πολύ από το Poco. Ναι. Είναι πάρα πολύ ωραίο και στην αίσθηση στο χέρι είναι πολύ ωραίο. 182 γραμμάρια.
82 γραμμάρια. 182. Ελαφρύ, ωραίο. Αυτό που δεν μου αρέσει είναι ότι οι κάμερες εξέχουν πάρα πολύ, δηλαδή άστο λίγο κάτω. Ναι, ακουμπάνε οι κάμερες. Βλέπεις. Απλά αυτό διορθώνεται με τη θήκη. Είμαι σίγουρος ότι η θήκη Έχει... το κρατάει. Ναι, Αλλιώς όντως, υπάρχει λίγο βλέπουμε. θέμα, πρέπει να προσέχεις. Εδώ βλέπουμε Ακριβώς. στη θήκη. Η θήκη έχει μέσα... Έχει εξόγκωμα για να μην μπορεί να ακουμπήσει πάνω κάτω η κάμερα. Ακριβώς. Το σκέφτηκαν και αυτό. Έχουμε συζητήσει όλα τα κινητά πλέον να έχει τις Θετικό κάμερες. γεγονός ότι, όπως και στο 3 Pro που έδειξα, ότι μπροστά έχει ήδη φορεμένο φιλμ προστασίας για το τζάμι. Ναι. Οπότε δεν χρειάζεται κάποιος να ψάξει να αγοράσει κάτι, στο δίνει έτοιμο η εταιρεία κατευθείαν με τη θικούλα του, με το φιλμ προστασία. Εντάξει, τώρα κάποια στιγμή θα πάρεις μια άλλη θήκη να είναι πιο όμορφο για σένα. Αλλά σαν εκκίνηση είσαι έτοιμος. Για να δούμε. Τι λες, να τα ανοίξουμε? Όχι ακόμα, εντάξει, πρέπει να... Από κάτω αν δούμε, έχει το ηχείο του, τη θύρα USB-C και τη θύρα για τα ακουστικά. Water drop notch και μπροστινή κάμερα. Στο πλάι. Στο πλάι μας παίρνει δύο SIM συν την SD. Να τα ανοίξουμε να το δούμε και αυτό. Έτσι, ωραία. 3 θικούλες. Τα περισσότερα της κατηγορίας, να πω ότι δεν παίρνουν SD, σου δίνουν δύο υβριδικές κάρτες και τρέχα εσύ όταν γεμίζει ο χώρος σου να αγοράζεις cloud. Εδώ νομίζω ότι υπερέχουμε 256 GB εξτρά μνήμη που μπορείς να βάλεις. Έχω ήδη 128. Άντε γεια, τα λέμε. Νομίζω πως δεν χρειάζεται και παραπάνω. Ναι, τι να, εντάξει τώρα. Όχι, εντάξει, έχει κάποια ψώνια, σε εισαγωγικά ψώνια που ασχολούνται με τη φωτογραφία, με βίντεο κτλ. Θα το γεμίσουν, αλλά μέχρι να το γεμίσει αυτό, καλό νύχτα. Έχουμε πολύ. Να δούμε, εδώ έχει και το φορτιστή. Με το καλώδιο του. Λοιπόν, φορτιστής έχουμε τεχνολογία VOC. Είναι η πατέντα της Realme. Μάλιστα είναι η έκδοση 4, στο 3 Pro είχαμε την 3, 30W. Μας δίνει φόρτιση 67% σε 30 λεπτά και ολόκληρη φόρτιση από 0 σε 100 σε 72 λεπτά. Δεν πρόκειται να μείνεις ποτέ από μπαταρία. Είναι σίγουρο. Έχει επίσης ένα ωραίο που διαπίστωσα, ότι αν το βράδυ τυχόν μείνεις με 5% και πες να κοιμηθείς, δεν θα τη χάσεις την μπαταρία. Θα ξυπνήσεις, θα έχεις πάλι 5% το πρωί. Οπότε μέχρι να κάνεις το καφέ, να πληθείς να κάνεις ραν, σε μισή ώρα έχεις ήδη 67%. Νομίζω πως είναι ένα μόνιμο πρόβλημα στα κινητά αυτό με την μπαταρία. Το λύσαμε όμως. Πλέον με Facebook, Instagram κτλ. Θα δούμε πολλά σήμερα που υπερέχουμε. Τι λες? Σπετσοκόβουμε και εσάς και τις Xiaomi σας. Μπα, Κάτσε, θα τα δούμε. άμα δεν το Εγώ δω, νομίζω. δεν μπορώ να το πιστέψω. Να το ανοίξουμε τα χέρια για να δούμε και τα υπόλοιπα. Πατάμε το πλανό κουμπί, power on off. Για να μπει στην κυρίως οθόνη. Η οποία οθόνη να πω ότι είναι 6,4 inches Super AMOLED με 91% screen του Body Radio. Είπαμε που έχει το water drop notch μπροστά. Η ανάλυση είναι 2340x1080 pixel στα 400 ppi και το brightness φτάνει τα 432. 432 τι σημαίνει? Ότι είναι ικανοποιητική η ορατότητα κάτω από τον ήλιο. Θα δυσκολευτείς στην παραλία, η αλήθεια, έτσι να λέμε και τα στραβά και τα καλά, αλλά όχι ότι δεν θα βλέπεις. Εξάλλου θα βάλουμε μετά και το Dark Mode, το οποίο βοηθάει κάτω από το φως. Επίσης να πω ότι το συγκεκριμένο μοντέλο φοράει το Snapdragon 730G
Το 730 GT είναι ένας υπερχρονισμένος 730, τον 730 του φοράει το Mi 9 TAF, ο οποίος έχει overclock την GPU, η GPU είναι η Adreno 618 και είναι χρονισμένη στα 575 MHz, ενώ το Mi 9 TAF είναι στα 500. Μας δίνει κάποια επιπλέον εξτρά βοηθήματα, όπως είναι το OSIE Vision Effect, το οποίο τονίζει τα χρώματα της οθόνης. Νομίζω ότι από όπου και να την γυρίσεις μπορείς να ανεβάσεις και την φωτεινότητα, να το δει και ο κόσμος. Και κάποια εξτρά που έχει, όπως το Low Brightness Flicker Free Eye και το Night Shield, για να ξεκουράζονται τα μάτια σε αυτά που βλέπουμε και διαβάζουμε, κυρίως τη νύχτα. Και έχει και δύο χρωματισμούς να επιλέξει, τους οποίους λέει Vivid και Gentle. Το ένα είναι πιο επιθετικό, το άλλο είναι πιο ευγενικό, δηλαδή δίνει ένα boost στα χρώματα ή τα τονίζει. Ανάλογα τα γούστα σου και πώς θες εσύ να το δεις. Και επίσης να πω επίσης και ότι έχει και Dolby Atmos ήχο, πάρα πολύ καλό, θα το ακούσουμε και αυτό μετά. Λοιπόν, ας δούμε πρώτα το πόσο εύκολα μπορούμε να βάλουμε Dark Mode. Dark Mode είναι, το έχω πει και σε άλλο βίντεο, είναι μια λειτουργία που βοηθάει πάρα πολύ, ειδικά στην AMOLED οθόνη, στην κατανάλωση της ενέργειας και φυσικά στα μάτια μας το να είναι πιο ξεκούραστα. Είναι πολύ εύκολο, ρυθμίσεις, πάμε κάτω εργαστήριο Realme, είναι τελευταίο, το επιλέγουμε, λειτουργία νύχτας και τέλος. Επίσης έχει και ξεχωριστά, μπορούμε να επιλέξουμε και σε ποιες εφαρμογές ή όχι θέλουμε να έχει Dark Mode. Γιατί μπορεί να θέλουμε κάποια που να μην έχει, ρε παιδί μου, την αποεπιλέγουμε και τέλος. Ωραίο αυτό. Ναι, πολύ ωραίο. Πολύ βολικό. Είναι πολύ γρήγορη απόκριση. Πραγματικά. Αυτό είναι το σιρτάρι. Το έχω ξαναδείξει. Έχει και ένα άλλο κολπάκι. Αν πατήσεις εδώ και τραβήξεις κάτω, σου βγάζει κατευθείαν προτινόμενες εφαρμογές ανάλογα το τι χρήση έχεις κάνει. Έτσι σου βγάζει κατευθείαν το ποια χρησιμοποιείς εσύ πιο πολύ. Για να μην ψάχνεσαι. Και πατάς και μπαίνεις. Ένα άλλο ωραίο χρήσιμο εργαλείο είναι ο έξυπνος βοηθός που έχει. Απλά τραβώντας από αριστερά προς τα δεξιά, σου βγάζει κατευθείαν θερμοκρασία, ημερολόγιο, τα βήματα που κάνεις, κάποιες φωτογραφίες. Μπορεί να σου βγάλει και επαφές. Και έχει και μια έξυπνη μπάρα, πέρα από τον έξυπνο βοηθό. Μπράβο αυτή. Είναι και στα δικά σας νομίζω. Ναι. Ναι. Μπορείς να βάλεις επαφές. Ακριβώς. Μπορείς να επιλέξεις το τι θες να βάλεις εδώ. Μπορείς να κόψεις επίσης κάποιο σημείο της οθόνης. Μπράβο. Ή να κάνεις εγγραφή την ώρα που λειτουργεί στο κινητό. Ακριβώς. YouTube, Facebook, αυτά νομίζω κάνεις προσθήκη επίσης και μπορείς να βάλεις και να βγάλεις. Ή να αφαιρέσεις, είναι χρήσιμο εργαλείο γι' αυτό. Πολύ χρήσιμο. Άλλο που έχει, το έχει και το δικό σου σίγουρα. Εντάξει, δεν είμαστε Samsung, αλλά... Ναι. Νομίζω πως... Ναι, τα γραφήματα που μπορείς να προσθέσεις ό,τι θες εδώ, ρολόγια, ναι, τα widgets που λέμε, ναι. Και τα λέω, ξέρω εγώ, ό,τι κουστάρεις. Ακριβώς. Βάζεις τις σημειώσεις, τις έχεις εδώ μπροστά. Μπορείς να πας και πίσω άμα θες. Ναι, επίσης την επιλέγεις. Και πατώντας σου λέει για αφαίρεση, έτσι. Ναι. Πολύ ωραίο. Έχει κι άλλα αυτό. Να δούμε και τα υπόλοιπα. Τα πετσαρίες. Τα πετσαρίες, εντάξει, είναι τα θέματα. Τα γνωστά. Ναι. Το τρίτο μου άρεσε. Το τρίτο είναι πολύ ενδιαφέρον, το είδα και πριν, το εφέ. Τι είναι αυτό, για να δούμε. Είναι το εφέ ρολάροντας την οθόνη δεξιά-αριστερά. Ωραίο αυτό. Αν επιλέξεις ένα εφέ. Και σου δείχνει και πώς εναλλάσσεται την οθόνη. Και πώς εναλλάσσεται. Εντάξει, νομίζω καλύπτει όλα τα γούστα. Αυτό. Πολύ ωραίο είναι αυτό. Νομίζω αυτό δεν το έχουμε εμείς. Ναι, τι λες, Σας πήραμε. Οι ρυθμίσεις γνωστά εδώ πέρα κατευθείαν για να μπαίνεις. Για να μην ψάχνεις καν τις ρυθμίσεις. Ακριβώς. Και έχει και το... Τώρα που είπες ρυθμίσεις, έχει και τη γρήγορη... Τραβώντας προς τα κάτω, άμα τραβήξεις ακόμα πιο κάτω,
Αν θες τώρα να προσθέσεις και να αφαιρέσεις, πας εδώ στο πρώτο και από εδώ τώρα επιλέγεις τι κουστάρεις να βάλεις επάνω ή να βγάλεις. Ναι. Και μόλις παίξεις πατάς τέλος και τι σε βολεύει εσένα. Επίσης έχει και τις ρυθμίσεις από εδώ πέρα. Ρυθμίσεις τα έχουν όλα, Android. Να δούμε, τώρα που πήγες ρυθμίσεις, να δούμε και μερικές ρυθμίσεις που ίσως θέλει να δει κάποιος. Έχει κάτι, αυτά τα έξυπνα εμένα μου αρέσουν, βοήθεια εξυπηρέτησης, αυτά. Νομίζω θα πρέπει να δούμε πρώτα σχετικά με το τηλέφωνο. Άντε καλά. Εγώ ξέρεις τώρα πάω μπροστά γιατί... Κατευθείαν, ναι. Έκδοση 6,1. Λοιπόν, το λειτουργικό τώρα που είπες 6,1, ναι, δεν το αναφέραμε, ευκαιρία να το αναφέρουμε, είναι το ColorOS 6,1. Το 6,1 μας ήρθαν ήδη 3 αναβαθμίσεις. Μην το φοβάστε παιδιά αυτό. Η εταιρεία δουλεύει πάνω στο λειτουργικό, δίνει αναβαθμίσεις. Είναι Android 9. Πολύ σύντομα, σε 1-2 μήνες θα περάσει και στο Android 10. Μάλιστα θα αλλάξει και ονομασία από ColorOS, θα γίνει Realme UI. Θα είναι βέβαια βασισμένο πάνω στο ColorOS 7. Αλλά προσπαθεί η Realme λίγο να ανεξαρτητοποιηθεί πλέον από τη μαμά εταιρεία και να περάσει τα δικά της στοιχεία. Μάλιστα, ένα από τα στοιχεία που διάβασα ότι θα έχει θα είναι ότι θα μπορείς να λειτουργεί σε 2 ακουστικά ταυτόχρονα, και Bluetooth και τα ενσύρματα, και να παίρνεις ήχο και στα 2. Ένα από τα χαρακτηριστικά που θα έχει το καινούργιο λειτουργικό. Παρακάτω βλέπουμε τον επεξεργαστή. Τον επεξεργαστή τον είπαμε, μνήμη και τα λοιπά. Μνήμη RAM 8 GB, 128 GB. συνολικός χώρος. Πολύ ωραία. Ωραία. Για να πάμε να δούμε κάτι άλλο. Εγώ λέω να ξαναπάς τώρα, γιατί εμένα μου αρέσουν, να σου είπα. Στις έξυπνες υπηρεσίες. Πάνε βοήθεια εξυπηρέτηση. Οι έξυπνες υπηρεσίες είναι ο βοηθός που είδαμε από αριστερά προς τα δεξιά κυλώντας την οθόνη, και η έξυπνη οδήγηση. Αυτό νομίζω το έχεις. Ναι, το έχω. Ναι. Βοήθημα εξυπηρέτησης. Κουμπιά απολογήσης, μπορείς να τα αλλάξεις όπως σε βολεύει. Η διάταξη της οθόνης. Η πλαϊνή γραμμή την είδαμε. Ναι. Ενεργοποίηση. Και χειρονομίες και κινήσεις επίσης, που ήταν στο τελευταίο. Αυτά είναι τα βασικά, κάποιες πρώτες ρυθμίσεις, γλώσσα, περιοχή, τα γνωστά, δεν είναι κάτι που χρειάζεται να δούμε νομίζω επιπλέον. Στην μπαταρία νομίζω πρέπει να δώσουμε μεγάλη βάση. Μπαταρία, αν ανοίξεις, μας δίνει επιλογές, λειτουργία εξοικονόμησης, υψηλής ενέργειας, ανάλογα τι θες εσύ, πώς θες να σετάρεις το κινητό σου και τι λειτουργία θες να κάνεις εκείνη τη στιγμή. Μπαταρία, σας είπα το πόσο γρήγορα φορτίζει, δεν σας είπα όμως και το πόσο κρατάει. Μπορείς άνετα να βγάλεις 1,5 μέρα, έχει πολύ καλή διάρκεια. Έχω κάνει και ήδη 2 τεστάκια. Αν πάμε, τα έχω βγάλει screenshot. Αν πάμε κάτω στις φωτογραφίες, ακριβώς, βλέπετε εδώ πέρα, έχω φτάσει στο 31% και έχω δουλέψει 9 ώρες screen on time, 37 ώρες το κινητό. Βέβαια η χρήση ήταν πολύ ελαφριά, αλλά βλέπετε, ας πούμε, ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα το πόσο μπορεί να μας πάει. Σε μια πιο έντονη χρήση, τη 1,5 μέρα θα μας τη βγάλει, και σε μια πολύ aggressive χρήση επίσης θα μας πάει τη μέρα. Δηλαδή η μπαταρία του είναι πραγματικά εντυπωσιακή. Διαθέσιμη 9 ώρες και 7 λεπτά, δηλαδή με 31%. Και σκέψου που είπαμε και τη γρήγορη τη φόρτιση, είναι αυτό που σου είπα και στην αρχή. Δεν πρόκειται ποτέ να σε προδώσει. Αυτό είναι πολύ καλό. Είναι εύκολο το λειτουργικό, ειδικά όσοι δουλεύετε Xiaomi δεν θα σας δυσκολέψει καθόλου. Εγώ όμως θα σε εντυπωσιάσω σε κάτι στο λειτουργικό, θα σου το δείξω. Έτσι, για να δούμε τώρα θα ψαρώσεις, δεν ξέρω δεν θα ψαρώσεις. Περίμενα. Θα σε κάνω και κολβάκι εδώ. Τι είναι αυτό? Σ' άρεσε?
Δεν χρειάζεται καν να μπω μέσα στο κινητό, ρε φίλε. Παίζει μουσική κατευθείαν. Ναι, ρε φίλε. Και κάνεις ότι το επόμενο κομμάτι, φοβερό. Και όχι το επόμενο, έτσι πάω και στο προηγούμενο, άμα θέλω. Και ευκαιρία να ακούσουμε και τον ήχο. Ο ήχος του είναι πολύ καλός. Ο ήχος του μπουστάρει πάρα πολύ αν βάλεις ακουστικά. Εκεί το Dolby Atmos πραγματικά βλέπεις διαφορά. Όταν δεν έχεις ακουστικά, οκ, είναι ικανοποιητικός, δεν γκριζάρει καθόλου στα αυτιά σου, αλλά δεν είναι ο super wow. Όταν βάλεις τα ακουστικά όμως έχει διαφορά πραγματικά. Έχει πολύ καλή κάρτα ήχου. Ναι. Έτσι και αν θέλω τώρα να σταματήσω. Και τέλος. Αυτό νομίζω πολύ είναι εντυπωσιακό. Με εντυπωσίασε. Ναι, ρε φίλε, εννοείται. Εντάξει, τι κάνουμε τώρα, να πούμε real. Δεν θα το εντυπωσιάσουμε. Μπορούμε να δούμε και επίσης και τα παιχνίδια. Να παίξουμε και κάποιο να Game Space. Game Space, ρε φίλε, τα βάζει αυτόματα μέσα. Νομίζω το κατέχεις πάνω κάτω με... Έχετε κάτι παρόμοιο στη Samsung, έτσι δεν είναι? Ναι, Game Launcher είναι εκεί πέρα. Ναι, άμα το πατήσεις αυτό, εδώ αριστερά, σου δίνει να επιλέξεις ποια λειτουργία θες, πιο high επιδόσεις, πιο medium, πιο low, και ανάλογα σου λέει καταναλώνω μπαταρία περισσότερο ή όχι, σου περιορίζει τις κλήσεις. Λοιπόν, πριν παίξεις, να πω 5 βασικά πραγματάκια, έτσι, για να μάθεις και εσύ και ο κόσμος, για ακόμα ένα βασικό λόγο που επέλεξα να φέρω και να δείξω στην Ελλάδα, το X2. Λοιπόν, το X2 έρχεται να κολλήσει ανάμεσα σε δύο ανταγωνιστές, είναι της Xiaomi και τα δύο κινητά, είναι το Mi 9 TAF και το Note 8 Pro. Λοιπόν, το Mi 9 TAF μοιάζει πάρα πολύ με αυτό, το Note 8 Pro έχει αγαπηθεί πάρα πολύ από τον κόσμο και μάλιστα το αγοράζουν πολύ σαν παιχνιδομηχανή. Ερχόμαστε λοιπόν εδώ τώρα με τη Realme για να δείξουμε ότι υπάρχει ακόμα ένα ισχυρό κινητό που μπορεί ο κάθε χρήστης να παίξει τα αγαπημένα του παιχνίδια και να δούμε αν τα καταφέρνει τόσο εξίσου καλά, αν χάνει ή αν κερδίζει. Πρώτα απ' όλα να πω ότι σε σχέση με το Mi 9 TAF, το Mi 9 TAF το πετσοκόβει παντού, δεν υπάρχει δηλαδή ένας τομέας που να πεις ότι το Mi 9 TAF είναι καλύτερο. Τώρα σε σχέση με το 8 Pro έχει τομείς που κερδίζει, έχει τομείς που χάνει. Πρώτα απ' όλα να πούμε ότι ο επεξεργαστής του είναι φτιαγμένο στα 8 νανόμετρα, ενώ του Note 8 Pro είναι στα 12 νανόμετρα. Εκεί που χάνει, οπότε αυτό σημαίνει ότι έχει καλύτερο power efficiency, ο επεξεργαστής του. Εκεί που χάνει βέβαια είναι στην GPU, η οποία όπως σας είπα και στην αρχή είναι χρονισμένη στα 575 MHz. Το 9 TAF είναι στα 500 MHz, αλλά του Note 8 Pro είναι στα, αν θυμάμαι καλά, 875. Ναι. Οπότε καταλαβαίνετε ότι έχει μεγάλη διαφορά εκεί. Κάποια τεστ που κάνανε κάποιοι έγκυροι, έμπιστοι άνθρωποι μας δείξανε λοιπόν την κατάταξη που πήραν αυτά τα τρία μεταξύ τους. Έχουμε το πρώτο, έχουμε το Geekbench 5, το οποίο μας δείχνει τη γενική απόδοση σαν hardware του κινητού, το οποίο μας λέει ότι το Realme σαν απόδοση single core ή multi-core κερδίζει και τα δύο κινητά σε απόδοση. Έτσι, μάλιστα το single core παίρνει score 547, ενώ το Note 8 Pro παίρνει 504 και σε multi-core παίρνει 744, ενώ το 8 Pro παίρνει 1629, το 9 TAF είναι ακόμα πιο κάτω. Πηγαίνοντας στο επόμενο πολύ γνωστό τεστ είναι το Antutu, το οποίο θα δείξουμε και εδώ το συνολικό σκορ που κάναμε, το έχω κρατήσει σε screenshot. Εκεί καταλαβαίνουμε
πάνω κάτω το που παίζουν οι διαφορές. Δηλαδή, μας δείχνει και πάλι ότι στο CPU το Realme κερδίζει και τις δύο συσκευές, αλλά χάνει στο GPU, όπως σας είπα, από το Note 8 Pro κατά κράτος. Και μετά οι άλλες δύο κατηγορίες που κάνει το Antutu test είναι η RAM και το UX, που είναι η διαχείριση, μάλλον το optimization του λειτουργικού σε σχέση με το hardware του κινητού. Εκεί το Realme χάνει και από τις δύο συσκευές, οπότε κάνοντας ένα συνολικό σκορ βλέπουμε ότι τελικά το 8 Pro έρχεται πρώτο, το Realme ακολουθεί και το 9 τελευταίο. Αλλά σε γενικές γραμμές το Realme ανταγωνίζεται κατά πολύ μεγάλο ποσοστό το 8 Pro, δηλαδή δεν είναι ανάγκη να πας εκεί. Χώρια που έχει πολύ καλύτερη οθόνη, την είδε στην AMOLED, σε σχέση με το IPS. Οπότε πάμε τώρα να δούμε και ένα παιχνιδάκι. Να πω ότι στο PUBG μπορούμε να παίξουμε το παιχνίδι σε max FPS, απροβλημάτιστα, δεν λαγκάρει, δεν ζεσταίνεται. Επιλέγεις ποιο θες να παίξεις, ποιο σου κάνει. Εγώ θέλω να παίξω το Asphalt. Ωραία, το Asphalt, βαρύ παιχνίδι. Να ανοίξουμε το Wi-Fi νομίζω. Ναι, πρέπει να ανοίξουμε το Wi-Fi. Καλή επιλογή, γιατί είναι ένα βαρύ παιχνίδι που δεν μπορούν να το παίξουν όλες τις συσκευές εύκολα. Μην το χαμηλώσω, τον έχω για να... Βλέπω ότι έχει μια πολύ καλή ανάλυση. Εγώ έτσι λίγο που το είδα, ακριβώς, και γυρνώντας και την οθόνη δεν χάνεις πουθενά. Δηλαδή έχεις οπτική από παντού. Και το ηχείο του, όπως είπαμε και πριν, είναι εκπληκτικό. Εδώ βλέπεις τώρα το Dolby Atmos που κάνει δουλειά. Και αν παίξεις και το κινητό θα δεις ότι δεν χάνεις καθόλου ορατότητα. Ναι. Από όπου και να το δεις, δεν χάνει καθόλου. Ούτε να σου κολλήσει. Φοβερό. Δεν υπάρχει περίπτωση να κολλήσει, εντάξει, άστο το κινητό πετάει. Φοβερό. Να πω και το αρνητικό ότι δεν έχει FM radio, όπως επίσης δεν έχει και infrared. Δεν έχει LED ειδοποιήσεων, έχει όμως always on display. Το ένα αντισταθμεί στο άλλο, ανάλογα τι είναι χρήσιμο στον καθένα. Νομίζω και για το 3 Pro είχα πει και τότε στο βίντεο ότι εμένα προσωπικά τα LED ειδοποιήσεων δεν με εξυπηρετούσαν πουθενά. Νομίζω ότι εμένα με βοηθάνε πολύ. Εμένα με βοηθάνε να ακούσει το κινητό. Αντισταθμίζει αυτό, ότι μπορεί να έχεις το always on display, οπότε τα βλέπεις όλα εκεί. Ναι, σωστό. Για μένα είναι πολύ πιο χρήσιμο το να βλέπεις μπροστά στην οθόνη σου κατευθείαν ότι έχεις μήνυμα και τέτοια, από το να βλέπεις το λαμπάκι. Για να μην είναι συνέχεια αναμένο, πολλοί μπορεί να το θέλουν. Ναι, σίγουρα τρώει ενέργεια η οθόνη. Εγώ λέω να δούμε λίγο την κάμερα που οι περισσότεροι αυτό περιμένουν. Ναι, τελειώνοντας τώρα θα φτάσουμε να δούμε και τις κάμερες εννοείται. Πριν ανοίξεις τις κάμερες, γυρνώντας πίσω, να ξαναπούμε πάλι 2-3 πραγματάκια. Βλέπουμε, λοιπόν, είπαμε την κάθετη διάταξη που έχουν οι κάμερες του. Έχει μία κάμερα στα 64 MP με διάφραγμα 1,8. Ο φακός είναι στη Samsung, ISOCELL. Α, το δικό μας πήρατε. Ναι, εντάξει. Οκ, ρε φίλε, ναι, πήραμε, τι να κάνουμε. Αλλά εγώ πιστεύω ότι θα φτιάξει και φακό η Realme, έτσι για να σου την πούμε. Λοιπόν, να πω για το φακό τώρα, τα 64, 48 και 108 και ξέρω εγώ 200 MP είναι παπ***ες. Στην ουσία το
Το 64 σημαίνει 16 MP επί 4. Παίρνει δηλαδή 4 φωτογραφίες και τις φορμάρει, να το πω με απλά λόγια. Να πω ότι η αλήθεια είναι ότι προτιμώ φακό της Sony. Δηλαδή στο άλλο κινητό που είχα δείξει, τα χρώματα είναι πιο Ζωντανά. ναι, είναι πιο ζωντανά από το Samsung. Ναι. Τώρα δεν το λέω για να σου την πω επειδή είσαι Samsung-άκιας, αλλά η αλήθεια είναι ότι ο φακός της Sony δείχνει πιο καλά τα χρώματα. Νομίζω τώρα με μαζί που βγάζαμε και φωτογραφίες, το είχες δει και εσύ. Από την άλλη όμως, ο φακός αυτός υπερτερεί τη Sony στη λεπτομέρεια. Μας δείχνει περισσότερες λεπτομέρειες. Συνεχίζοντας στους φακούς, έχουμε έναν φακό super wide στις 119 μοίρες, στα 8 MP με 2,25 διάφραγμα. Μας δίνει ένα φακό 2 MP μάκρο. Το μάκρο του είναι στα 4 εκατοστά με 2,4 διάφραγμα και έναν φακό στα 2 MP για το bokeh FFE πάλι στα 2,4 διάφραγμα. Και από εκεί και πέρα τώρα μπορούμε να δούμε το τι λειτουργίες μας δίνει η κάμερα. Και η μπροστινή είναι στα 32 MP με 2 διάφραγμα. Πάμε να δούμε την κάμερα. Λοιπόν, τι βλέπουμε πρώτα απ' όλα. Το κυρίως μενού, το οποίο είναι το κλασικό μενού της Realme. Πατώντας το πλαϊνό, τις πλαϊνές γραμμές, μας δίνει τις επιλογές Ultra 64 MP, νυχτερινό πανόραμα, το επαγγελματικό που ρυθμίζεις εσύ, τα ISO και οτιδήποτε άλλο χρειάζεσαι, ο χρονοδιακόπτης και κατεβαίνοντας προς τα κάτω σου δίνει επίσης και το slow motion και το ultra macro. Το macro είναι αυτό που είπαμε, αν πας κοντά τα λεπτά. Επάνω τώρα μας δίνει, βλέπουμε το HDR, το υπερευρεία, ενίσχυση χρωμάτων και έχει και προφίλτρα. Εδώ να επιλέξεις. Τα φίλτρα που σου δίνει το κινητό. Ακριβώς. Έχει intelligence, βλέπεις ότι μας έβγαλε, νομίζω εδώ πριν που μας έλεγε ποτήρι, κάτι έγραφε, αν δεν κάνω λάθος. Το zoom είναι επί 2. Το παραπάνω... νομίζω στο μακρινό θα όχι, χάνει. Αν ανέβεις, το φυσιολογικό του zoom είναι μέχρι επί 2. Τα υπόλοιπα δεν με ενθουσίασε. Εντάξει, πάντως η εικόνα του νομίζω ότι είναι πολύ καλή. Πολύ ικανοποιητική. Φυσικά αν πατήσεις και το ανθρωπάκι, μπορείς να επιλέξεις το ποσοστό που θέλεις να έχει το intelligent. Μπορείς και καθόλου, μπορείς και 100%. Και μάλιστα συγγνώμη Βαγγέλη, που το λέω σε δοκιμή, έχω δει που όταν πλησιάζει το αντικείμενο σου λέγεται τι κείμενο είναι, το αναγνωρίζει. Τώρα πήγε στο πορτρέτο, αυτό μας δίνει το εφέ βάθος. Αν πατήσεις το κυκλάκι πάνω, μπορείς να διαλέξεις εσύ πόσο βάθος θέλεις να δώσεις την εικόνα, από 0 μέχρι 100%. Ναι. Για αυτούς που δεν ξέρουν, το βάθος είναι, παίρνει, εστιάζει η φωτογραφία στο αντικείμενο και όλα τα άλλα πίσω θολώνουν. Δηλαδή στον εσέ φωτογραφίζεις μόνο αυτό. Για να πιάνει μόνο το αντικείμενο. Ακριβώς. Πολύ ωραία. Ας δούμε και τις υπόλοιπες. Ναι, δέστε και τα υπόλοιπα. Είναι το βίντεο. Η φωτογραφία δεν τελείωσε, αν θέλεις. Έχει την υπερευρεία. Από ό,τι έχω δει, υπόψη είναι ότι σε ό,τι κυκλοφορεί σε κινητό έχει την πιο υπερευρεία κάμερα στον ανταγωνισμό. Αυτό είναι ο ενίσχυτης χρωμάτων. Και μετά είναι και το Ultra 64. Το οποίο μπορούμε να επιλέξουμε κατευθείαν μετά από εδώ πέρα. Ναι, ακριβώς. Ultra 64. Το Ultra 64 δεν με πολύ ενθουσίασε, να πω την αλήθεια. Στα κοντινά πάντως βλέπω ότι κάνει μια καλή δουλειά. Εντάξει, στα κοντινά... Δεν ξέρω στα μακρινά τι κάνει. Στα κοντινά είναι ο φακός της Samsung που σου είπα λεπτομέρεια, έχει φοβερή λεπτομέρεια. Θα δούμε και δείγματα μετά. Εντάξει, μπορείς να τραβήξεις κιόλας.
Ναι, νομίζω ότι είναι μια πολύ καλή ανάλυση. Ακριβώς. Και στο zoom του δηλαδή. Μπορούμε να δούμε επίσης και το βίντεο. Βίντεο έχει φοβερό Full HD. Μας δίνει 30 fps και 60 fps με stabilization. Μπορούμε να τραβήξουμε και βίντεο 4K, αλλά εκεί δυστυχώς δεν έχει stabilization και είναι άστα να πάμε. Πραγματικά είναι ένα πολύ ωραίο. Επίσης βίντεο μας δίνει και Nightscape για τις δύσκολες συνθήκες. Το Nightscape γενικά θέλει δουλειά. Δεν έμεινα πολύ ευχαριστημένος. Και στην μπροστινή μας δίνει Nightscape, όπως και Full HD βίντεο. Πάλι με stabilization. Να δείξουμε και την κοντινή. Τράβαγε μία ρε φίλε. Θα σου χαλάσω το φωτογραφία τώρα, έλας. Μου άρεσε πάρα πολύ και η selfie κάμερα. Η selfie του είναι φοβερή. Εγώ έμεινα πάρα πολύ ευχαριστημένος και στα βίντεο, τα έχω και αυτά, μέσα θα τα δούμε. Και το slow που έχει είναι πάρα πολύ καλό. Θέλει βελτίωση στο νυχτερινό, θα δούμε, έχω τραβήξει και δείγματα για να μην κουράζουμε και τον κόσμο. Μ' αρέσαν αυτές τις φωτογραφίες εμένα. Έχει πολύ ανάλυση, τουλάχιστον στα κοντινά από ό,τι βλέπω. Βλέπεις τη λεπτομέρεια τώρα στο πορτοκάλι. Και τα χρώματά του είναι πολύ ωραία. Ούστα. Έλα, βγες εσύ από εδώ. Έχει πολύ ωραία ανάλυση. Ναι, είναι πολύ καλό. Οι πρωινές του επίσης είναι εξαιρετικές. Μ' άρεσαν αρκετά. Βλέπεις ότι βγάζει λεπτομέρεια. Έχω πιάσει τον Πραγματικά. υπάλληλο εδώ που δεν δουλεύει. Με τον καρφό σε κάνεις. Πολύ καλή. Ναι. Υπόψη είναι ότι είμαι στον 7ο όροφο εδώ που τις τραβάω. Να δούμε μία και νυχτερινή. Νυχτερινές δυστυχώς είναι, όπως σας είπα, δεν είναι πολύ... Είναι καλή, απλά εντάξει, καλή. το χρώμα θεωρώ ότι παστελιάζει. Την έχω βγάλει νομίζω και με Gcam. Το οποίο Gcam βέβαια το ψάξα πολύ, έχει διαφορετικές εκδόσεις μέχρι να βρω. Αυτή δεν είναι η καλή έκδοση τελικά που μπόρεσα όταν τραβούσα τις φωτογραφίες, που μπόρεσα να βρω. Είναι μια προηγούμενη, δεν τρελάθηκα ούτε με αυτήν. Λοιπόν, με την ευκαιρία, εδώ έχουμε Ultra. Θα πω μετά για Gcam. Και το Ultra έχει καλή λεπτομέρεια, να ανοίξεις. Έχει φοβερό ζουμάρισμα. Φτάνει πολύ μακριά. Ναι. Το οποίο δεν έδωσα zoom εγώ, έτσι. Ήταν normal. Τράβηξα μια φωτογραφία, αλλά βλέπω ας πούμε ότι πιάνει... Πολύ ωραία. Τι ήθελες να μας πεις? Θα σας πω, δεν ξέρω αν θέλεις να δούμε κανένα άλλο δείγμα. Και αυτή η βραδινή ας πούμε ότι είναι καλή. Όχι, στην νυχτερινή νομίζω ότι τα πάει σχετικά καλά. Σχετικά. Θα μπορούσε καλύτερα, μας έχει πει η Realme ότι θα το βελτιώσει σε επόμενες αναβαθμίσεις. Είδομεν. Αυτό το κρατάω, το αφήνω λίγο ερωτηματικό, έτσι. Να πω για τα Gcam. Έχω δει μέχρι και σήμερα ότι υπάρχει πολλοί κόσμος που μπαίνει σε διάφορα φόρουμ σελίδες και λέει ρε παιδιά, Gcam, τι είναι το Gcam? Λοιπόν, Gcam είναι ένα application της Google, το οποίο το ανέπτυξε για να το βάλει στα κινητά της τα Pixel. Είναι το κορυφαίο application στον κόσμο για τις κάμερες. Δίνει φοβερές δυνατότητες και πάρα πολλές. Και όχι μόνο δίνει δυνατότητες, οι φωτογραφίες της είναι εξαιρετικές, ειδικά σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού. Και τι γίνεται τώρα? Πολλά τσακάλια από τα ξένα έχουν σπάσει τους κώδικες και έχουν αναπτύξει το λειτουργικό της Google για να μπορεί να είναι σεβατό σε διάφορες άλλες συσκευές. Μία, ας πούμε, είναι η Realme. Σε οποιαδήποτε συσκευή μπορείτε να σκεφτείτε, τέλος πάντων,
αναπτύσσουν το λειτουργικό, το οποίο το περνάμε εμείς και μπορεί να μας δώσει πλέον όχι το 100%, το 90% των δυνατοτήτων της Google και στη συσκευή μας. Είναι πολύ εύκολο να το περάσουμε. Κατεβάζουμε από το store αυτό το app, το οποίο ανοίγοντάς το, ερχόμαστε εδώ πέρα. Θέλουμε εδώ πέρα τώρα να είναι ένα πράσινο. Αν δεν έχουμε πράσινο, σημαίνει ότι δεν μπορούμε να περάσουμε Gcam. Αν έχουμε πράσινο, αυτό εδώ πέρα είναι το μεγαλύτερο level που μπορεί να μας δώσει, που σημαίνει δηλαδή ότι μπορούμε να πάρουμε τις βέλτιστες δυνατότητες. Έτσι. Και προχωράμε στο επόμενο βήμα, το οποίο είναι κατεβάσουμε στον υπολογιστή την έκδοση που θέλουμε, την περνάμε εδώ και ανοίγουμε. Αυτό τι γίνεται τώρα, θα σας τα βάλω και σε link κάτω από το βίντεο. Έχει 2 XML τα οποία πρέπει να τα περάσουμε μέσα για να μπορέσει να λειτουργήσει η κάμερα. Και για να γίνει αυτό, πατάμε εδώ πέρα 2 φορές και μας δίνει αυτό, το οποίο το πατάμε restore και περνάει μέσα. Σας το δείχνω από τώρα για να ξέρετε πώς θα το κάνετε κι εσείς. Ok. Μας κάνει επανεκκίνηση και δουλεύει. Αυτή είναι η καλύτερη έκδοση που βρήκα και πραγματικά δουλεύει εξαιρετικά. Αυτά όσον αφορά και την κάμερα. Βλέπουμε το βίντεο τώρα από την μπροστινή την κάμερα. Πάλι είμαι μέσα σε ένα στενό που ο φωτισμός είναι χαμηλός, τώρα πλησιάζουμε και σε λάμπα. Βλέπω ότι έχει πολύ καλή σταθεροποίηση. Κρατάω με το ένα χέρι και το κουνάω. Το είδαμε και αυτό. Ωραία. 11 η ώρα το βράδυ στο στενό της Θεσσαλονίκης. Βλέπω πως τραβάει στο σκοτάδι, πως προσαρμόζεται στο φως. Κρατάω το κινητό με το ένα χέρι. Αυτό είναι λοιπόν το βραδινό του. Και πρωινό βίντεο από την μπροστινή κάμερα σε Full HD ανάλυση. Το βλέπετε. Και βίντεο σε 4K ανάλυση. Θυμίζω ότι δεν έχει σταθεροποίηση, οπότε θα δούμε μετά το αποτέλεσμα τους κραδασμούς από το χέρι μου πώς τους παίρνει. Full HD και στην μπροστινή. Και πάμε Full HD στα 60 fps.
λογικά πρέπει να βγάζει καθαρή εικόνα. Θα το δούμε μετά και αυτό. Περπατάω, το κρατάω με το ένα μου χέρι. Η αλήθεια είναι, φίλοι, ότι στην κάμερα εντάξει υπερτέρεις. Οκ, δεν είμαι ο super wow, εσύ υπερτέρεις. Εγώ πιστεύω ότι για τα λεφτά του το κινητό αξίζει. Ωραία. Έχει πολύ καλά χαρακτηριστικά και στην κάμερα και σε παιχνίδι μπορεί να παίξει οτιδήποτε, δηλαδή μπορεί να το χρησιμοποιήσει άνετα κάποιος. Θα μπορούσε να το πάρεις εσύ δηλαδή, παρόλο που αγαπάς άλλη εταιρεία. Ναι. Ωραία. Γιατί εντάξει, ας πούμε ότι η Samsung και όλες οι ναυαρχίδες γενικά έχουν αρκετά ακριβά κινητά τα οποία δεν μπορεί να τα αγοράσει ο καθένας. Είναι μια πολύ καλή λύση και αυτό εννοείται. Κάτι που δεν έχουμε δει και νομίζω ότι πρέπει να το δούμε. Είναι... Ξέρω τι θες να πεις. Είναι στο μυαλό σου. Τι θέλω να πω. Δακτυλικό αποτύπωμα. Ναι. Πού το έχει το δακτυλικό αποτύπωμα, γιατί εγώ δεν βλέπω να υπάρχει κάτι οτιδήποτε πίσω. Το δακτυλικό αποτύπωμα είναι in display. Πάμε στο δακτυλικό. Προσθήκη δακτυλικού. Συστηματικό οθόνες. Το τραβάω πιο πίσω να μην δείτε. Και τώρα μας λέει να διαβάσει το δάχτυλο. Α, είναι πολύ Έχεις να πεις τίποτα? Είναι τελευταίας γενιάς... Να. Όχι, είναι πολύ καλή. Αστραπιό είναι. Το πρόσωπο. Και το πρόσωπο είναι αστραπιό. Ναι. Κατευθείαν. Γρήγορα το ανοίγει. Σούπερ. Κάτι που δεν είπαμε εντωμεταξύ είναι ότι το καλώδιό του ήθελα να το πω. Ναι ρε φίλε, άνοιξε το καλώδιο, σε κοιτάω να πούμε τόση ώρα, έχει περάσει μισή ώρα, το καλώδιο του έχεις εκεί. Γιατί πολλές φορές εγώ ξαπλώνω στο κρεβάτι, θέλω να φορτίσω το κινητό μου και να παίξω και με το κινητό. Καλωδιάρα. Όχι, είναι αρκετά μακρύ το καλώδιο. Ναι, όντως. Ναι, γιατί μου έρχονται κάτι πράγματα που παραγγέλνω, ανοίγω το καλώδιο και είναι ένα τέτοιο, ξενερώνω. Κατευθείαν ξενερώνω. Δεν μπορείς να κάνεις τίποτα να φορτίσεις το κινητό. Και ποιοτικό. Ναι. Φαίνεται, ναι, είναι ποιοτικό. Γιατί συνήθως τσακίζουν ή οτιδήποτε τα καλώδια και χαλάνε και μετά δεν ξαναγόρασε και όχι, έχουν κάνει καλή δουλειά. Νομίζω αυτά, ναι, δεν έχουμε να πούμε κάτι άλλο. Το κινητό πραγματικά πετάει, είναι πολύ καλό. Ακόμα και εγώ που είμαι σαψουνάκιας, θεωρώ ότι είναι από τα καλύτερα κινητά που έχω. Χαίρομαι που σήμερα έπεισα ένα φανατικό Samsung Boy να κοιτάξει κι άλλο. Λοιπόν, και από μένα 5 λόγια συμπερασματικά. Έχουμε ένα άριστο premium mid-range κινητό, για μένα ίσως και η ναυαρχίδα αυτής της κατηγορίας. Με έναν άριστο επεξεργαστή, δεν κολλάει πουθενά, είναι πάρα πολύ γρήγορο. Μου άρεσε πάρα πολύ το αστραπιαίο δακτυλικό. Το μείον του θεωρώ ότι είναι η κάμερα η οποία επιδέχεται βελτιώσεις, δηλαδή αν κάποιος θέλει να ψάχνει ένα κινητό μόνο για κάμερα, για μένα μπορεί να κοιτάξει και το 5 Pro, το οποίο είναι πιο οικονομικό, αλλά έχει τον αισθητήρα της Sony και τη διαφορά αυτή που σας είπα. Ότι βγάζει πιο ζωντανά χρώματα και λίγο στο σκοτάδι τα πάει καλύτερα από αυτό. Αν όμως ψάχνεις κινητό το οποίο θες γρήγορο, θες να παίζεις, θες να κάνεις δουλειές, εργασίες, επεξεργασίες κτλ. Θες κάτι διαφορετικό, γιατί έχεις βαρεθεί τα Xiaomi, τα Samsung, τα Huawei. Θες να δεις κάτι άλλο, είσαι εδώ. Είναι πάρα πολύ σοβαρή πρόταση, το κινητό είναι πάρα πολύ ποιοτικό, δεν θα το μετανιώσεις. Το λειτουργικό του είναι καλό, είναι smooth και κάτι βασικό, δεν έχει bug ρε φίλε. Δηλαδή, βλέπω τα Xiaomi πώς κλαίει ο κόσμος. Έγινε αναβάθμιση ρε φίλε και δεν μου δουλεύει το δακτυλικό, δεν μου δουλεύει η κάμερα, όχι μου βγάζει αυτή την ειδοποίηση. Κλάμα. Δεν έχει ρε φίλε κλάμα εδώ πέρα. Κάνεις την αναβάθμιση και τέλος. Δεν σε απασχολεί το αν θα χαλάσει κάτι, το αν θα μπαγκάρει κάτι, τίποτα. Είναι σούπερ, η δουλειά τους είναι φοβερή. Η εταιρεία αναπτύσσεται συνεχώς, έρχεται στην Ελλάδα τον επόμενο μήνα.
Για μένα είναι καλύτερη πρόταση από το 8 Pro που έχει πέσει ο κόσμος. Σας εξήγησα και τους λόγους. Έχει οθονάρα. Νομίζω αυτά δεν... Ειλικρινά, εγώ θα το κρατήσω. Δεν ξέρω αν θα το κρατήσει, θα το πάρω εγώ. Όπα. Φεύγοντας, Όπα. Μ' αρέσεις. Μ' αρέσει πως σκέφτεσαι, Ευαγγέλη. Λοιπόν, αυτά από εμάς. Θα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας. Ευχαριστούμε.